Ας αρχίσουμε. Κατώνουμε το αγκύμο του Rubik Cube. Να δούμε καλά. Να σπάσουν τα χρώματα μεταξύ τους. Τώρα ξεκινάμε. Βλέπετε. Βρίσκουμε το άσπρο. Εδώ. Προσπαθούμε να φέρουμε όλα στην ίδια πλευρά, ώστε να δημιουργηθεί ένα σταυρός. Βλέπετε το σταυρό εδώ. Μετά προσπαθούμε να τα ευθυγραμμίσουμε. Αυτά είναι ευθυγραμμισμένα όπως βλέπετε. Αρχίζουμε με τον πιο εύκολο τρόπο. Βλέπετε εδώ. Τον εδώ. Πράσινο, κόκκινο. Παίρνουμε πάνω, δεξιά, κάτω, από εδώ. Αυτόν, πορτοκαλί. Πορτοκαλί. Here, εδώ. Πάνω, αριστερά, πίσω, ξανά πίσω. Εδώ. Εδώ πρέπει να κάνουμε αυτή την κίνηση, αλλά δεν θα μεταφερθεί στη θέση του. Το πράσινο πάνω, αριστερά, πίσω. Τώρα να βλέπετε όλα στην πρώτη γραμμή έγινε. Συμπληρώθηκε. Είναι το κόκκινο. Πίσω μπλε. Πρέπει να μπει εδώ. Βλέπετε. Εδώ. Πρέπει να το φέρουμε εδώ. Βάζουμε στη μέση του κόκκινου. Κάνουμε πάνω, δεξιά, κάτω, πίσω, εδώ. Μπήκε στη θέση. Ο πιο εύκολος τρόπος. Τώρα το πράσινο με κόκκινο. Πρέπει να μπει εδώ, το βλέπετε. Το φέρνουμε πάλι ευθυγραμμισμένο με το πράσινο. Και κάνουμε πάνω. Την αριστερή πλευρά. Δεξιά. Πίσω. Ξανά πίσω. Το βλέπετε εδώ. Να το φέρουμε εδώ. Το φέρνουμε κάτω. Εδώ. Ήρθε στη θέση του. Τώρα συμπληρώσαμε και δεύτερη γραμμή. Εδώ βλέπετε έναν λάβδα. Πρέπει να το φέρουμε στα αριστερά μας. Να γυρίσουμε προς τα αριστερά. Και κάνουμε αυτήν την αλγόριθμο. Δεξιά. Πάνω. Πίσω. Εδώ. Δεξιά. Την ίδια κίνηση σε οριζόντια γραμμή μας. Δημιουργείται από εδώ ένα σταυρός. Τώρα πρέπει να το ευθυγραμμίσουμε. Όπως βλέπετε. Εδώ όμως όχι, εδώ όμως όχι, εδώ ναι. Δεξιά και πίσω μας το γραμμές ευθυγραμμισμένες. Κάνουμε πάνω, αριστερά, κάτω, αριστερά, πάνω. Ευθυγραμμίστηκε. Τώρα γυρεύουμε έναν που είναι ταιριασμένο. Εδώ δεν βλέπω κανένα. Θα δείξω τον αλγόριθμο. Αριστερά, πάνω, δεξιά, πάνω, αριστερά, κάτω. Εδώ όπως βλέπετε έχει πορτοκαλί, πράσινο, κίτρινο. Κίτρινο, πράσινο. Αυτό είναι στη σωστή θέση. Το κρατάμε κάτω δεξιά. Αναλαμβάνουμε τον αλγόριθμο. Αριστερά, πάνω, δεξιά, κάτω. Ο ίδιο αλγόριθμο όπως πριν. Εδώ δεν έρθα στη θέση του στα κουτιά για να καταλάβουμε την κίνησή μας. Εδώ όπως βλέπετε μπλε, κίτρινο, πορτοκαλί στις θέσεις τους τις σωστές και από εδώ το ίδιο και κάνουμε τον εξής αλγόριθμο, ο πιο εύκολος. Κάτω, πάνω, δεξιά. Ξανά κάτω. Εδώ, πάνω. Και το κάτω.
Γυρίζουμε εδώ για να έρθεις στη δεξιά πλευρά. Απολαμβάνουμε τον αλγόριθμο. Κάτω, πάνω, κάτω, δεξιά, αριστερά. Απολαμβάνουμε τον αλγόριθμο μέχρι να έρθω στη θέση μου. Ξαναγυρίζουμε τον κύβο. Πάνω, κάτω, δεξιά, αριστερά, έτσι στα γρήγορα. Και όπως βλέπετε ήρθαν και αυτό στη θέση μου. Ξαναγυρίζουμε κάτω, αριστερά, πάνω. Το βλέπετε εδώ χαλασμένο, αλλά τώρα τέλειωσε. Ο κύβος συμπληρώθηκε. Όλα τα χρώματα είναι στη θέση τους. Ευχαριστώ πολύ. Θα σας δω στο επόμενο βίντεο.